I love cheese. We all love cheese, and Greece is literally a paradise with an ancient tradition in dairy farming and cheese making. Given the country's mountainous terrain, local milk production is largely focused on sheep and goat milk, preserving flavors and methods that have been developed over centuries. Let's explore the vast tradition of certified Greek dairy products and discover some of the most exciting cheeses. Το ταξίδι μας οδηγεί σε ένα από τα πιο ιδιαίτερα νησιά των Κυκλάδων, την Άνδρο, με τον αρχοντικό χαρακτήρα και τη σπουδαία πολιτιστική κληρονομιά. Μόνο στη χώρα της Άνδρου λειτουργούν 4 μουσεία, ανάμεσά τους το Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης και το Αρχαιολογικό Μουσείο. Διασχίζοντας τη χώρα, καταλήγουμε στην πλατεία του Αφανούς Ναύτη και από εκεί θαυμάζουμε τον φάρο Τουρλίτη, αλλά και το εκκλησάκι της Αγίας Θαλασσινής. Εδώ θα γνωρίσουμε το βολάκι, το τοπικό παραδοσιακό τυρί με το χαρακτηριστικό ιδιαίτερο σχήμα από το οποίο πήρε και το όνομά του. Σήμα κατά τεθέν και αγαπημένο γαλακτοκομικό προϊόν της Άνδρου. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Χαρίκλια, εγώ ήρθα εδώ για να δοκιμάσω βολάκι Άνδρου και βρίσκω ζυμαρικά, τρίπια, κόκορα, βλήτα, ντομάτες, σταφύλια, πεπόνια, παξιμάδια, καφέδες. Στην Άνδρο κάνουμε 3 μορφές το βολάκι το τυρί. Ναι. Το χλωρό, το ημίχλωρο και το ξερό. Ναι. Το χλωρό είναι και μαλακό, Και μαλακό. Ωραία. Και μαλακό και είναι πιο ελαφριά η γεύση του, πιο απαλή. Αν δεν κάνω λάθος, είναι από αγελαδινό γάλα. Ή συνήθως Ως είναι. επιτοπλίστων είναι από αγελαδινό, αλλά γίνεται και από κατσικούλες και προβατάκια. Ναι. Το τρίτο είναι το ξερό, το οποίο μπορούμε να το ξύσουμε και να το βάλουμε στο φαγητό. Πρώτα εμείς το βολάκι το τρώμε από το πρωί μέχρι το βράδυ σε όλες τις μορφές. Οπότε αυτό εδώ Ναι, το κρεμάμε το κρεμάμε και θα καταλήξει να περάσει από αυτή τη φάση και να Βεβαίως. φτάσει εδώ. Ή είναι άλλο τυρί? Όχι, το ίδιο τυρί είναι. Το ίδιο. Στο τυρί είναι το Θα ίδιο χάσει τυρί. υγρασία. Απλά εμείς το ζυμώνουμε και το κάνουμε σε σχήμα βόλου και γι' αυτό λέγεται και βολάκι. Το βάζουμε σε ένα πανί. Στην αρχή βγάζει το βούτυρο και χάνουμε το βούτυρό του, πέφτει κάτω. Οπότε το βάζουμε στη δροσιά στην αρχή για να μπορέσει να μαζέψει, να ξεραθεί. Ανάλογα τώρα πώς το θέλεις, πας εκεί, το παίρνεις και το τρως. Πότε βρίσκουμε χλωρό βολάκι? Από την άνοιξη και μετά. Θα δοκιμαστούμε. Βεβαίως. Λοιπόν, πάρε ένα καφέ, θα σου πω και την τύχη σου στο τέλος. Και το πετσετάκι από κάτω, το ανδριώτικο. Λοιπόν, το χλωρό μου αρέσει πάρα πολύ. Και το γάλα έχει τρομερή γεύση. Δηλαδή είναι όλα αυτά που έχουν φάει τα ζώα. Μπράβο. Χορτάρια, λουλούδια. Φτιάχνει βολάκι. Φτιάχνω. Λοιπόν, στο τυρί, να το τυρί. Είναι σε μορφή μαλακιά. Ναι. Τι έχει συμβεί τώρα εδώ πέρα? Έχουμε Λοιπόν, βάλει φυσιά έχει- στο γάλα. Έχει πήξει, το έχουμε πάρει, το έχουμε βάλει σε μία σαντίλα, έχει σουρώσει τα νερά του. Τυρόγαλο κάτω. Τυρόγαλο κάτω, έχει μείνει αυτή η μορφή του τυριού. Λοιπόν, το βλέπεις, γι' αυτό το λένε βολάκι, είναι σε μορφή βόλου. Το δένουμε. Και το κρεμάμε. Και το αυτό όσο κρεμάμε. στεγνώνει αντέχει και περισσότερο. Αντέχει περισσότερο. Τώρα, ας πούμε, σε καμιά δεκαριά μέρες Ναι. θα είναι αυτό που έφαγες, το χλωρό. Σε καμιά δεκαριά μέρες Δεκαριά θα μέρες. έχουμε το χλωρό. Για να φτάσουμε εδώ Για στην να φτάσουμε θα ενδιάμεση περάσουν κατάσταση. 15-20 μέρες. 15. Στο άλλο, ξέχνα το, μήνα και. Πάντα κρεμασμένα για να μην ακουμπάει το ένα πάνω στο άλλο, να παίρνει αέρα Από από παντού. όλες τις πλευρές του και να στεγνώνει. Και μετά αυτό εδώ το σκληρό το τρίβεις. Το σκληρό το τρίβεις. Εδώ τι έχουμε τριμμένο. Είναι τριμμένο Α. και έχω βάλει στον κόκορα. Δεν έχουμε δοκιμάσει την ενδιάμεση κατάσταση. Δεν είναι ξερό, έχει υγρασία, αλλά είναι πολύ πιο έντονο και τα λιπαρά του πιο Μπράβο, έντονα. μπράβο. Έχει χάσει την υγρασία, έχουμε μείνει τα λιπαρά. Ναι. Είναι σαν βούτυρο τώρα. Είναι σαν βούτυρο, ναι. Είναι διαφορετικά νόστιμο τώρα αυτό. Ναι. Τι άλλες συνταγές κάνετε με βολάκι, Χαρικλία? Λοιπόν, η σπεσιαλιτέ της Άνδρου είναι οι πατατοκεφτέδες. Ναι.
Που μπαίνει μέσα το τυρί στο Μπαίνει μείγμα. μέσα το τυρί, αλλά προσοχή μεγάλη, το ξερό βολάκι. Μόνο το ξερό βολάκι, για να μην βγάλει υγρασία, γιατί θα ανοίξουν οι πατατοκεφτέδες στο τηγάνι. Και τι μένει τώρα, ο κόκορας, Περίμενε. Αυτή. Κι άλλο τυρί. Θα βάλουμε Βέβαια. κι άλλο τυρί, το ξηρό. Το ξηρό. Και κοίτα τώρα πόσο πιο δύσκολο είναι και πόσο τρίβει. Αυτό τρίβεται. Και να σου πω, και τρίφτης δεν χρειάζεται. Μα έτσι Κοίτα. το κάνεις και διαλύεται. Κοίτα. αυτό, βέβαια. Εδώ δεν μπορώ να φανταστώ να βάλω κάτι άλλο. Μπράβο. Χαρίγλια. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε που ήρθες. Κι εγώ, πάρα πολύ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Η Κρήτη, το μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας, αποτελεί ένα σημείο συνάντησης λαών και πολιτισμών που άφησαν ανεξίτηλα τα ίχνη τους. Καθώς διασχίζουμε τον νομό Ρεθύμνου προς τον νότο, φτάνουμε στην Πρέβελη, έναν από τους πιο εμβληματικούς προορισμούς του Ρεθύμνου. Έναν τόπο όπου το ποτάμι συναντά τη θάλασσα, δημιουργώντας ένα εξωτικό τοπίο με φοίνικες, γλυκό νερό και χρυσαφένια αμμουδιά. Πάνω από τον κόλπο δεσπόζει η ιστορική μονή Πρέβελης, σύμβολο αντίστασης και πνευματικότητας, με εντυπωσιακή θέα και βαθιά ιστορική σημασία. Συνεχίζουμε για τον Άγιο Βασίλειο, ένα παραδοσιακό χωριό που πήρε το όνομά του από την ομώνυμη εκκλησία του 13ου αιώνα. Η γύρω περιοχή είναι κατάφυτη με ελαιώνες και αμπέλια, μια αυθεντική εικόνα της κρητικής φύσης. Μέρος της αυθεντικότητας του νησιού είναι και η κρητική κουζίνα που ξεχωρίζει για τα αγνά τοπικά προϊόντα της. Ένα από αυτά είναι και το στακοβούτυρο. Φτιαγμένο από το καθαρό λίπος της κρέμας του γάλακτος, δίνει πλούσια γεύση και απογειώνει τα παραδοσιακά κρητικά πιάτα. Στέλιο, μου είπαν να έρθω να σε βρω γιατί έχω απορίες σχετικά με το γαμοπίλαφο. Ήρθατε σε ένα πολύ ωραίο μέρος. Είμαστε στον Αγιάννη, το Ρέθυμνο. Και κάνετε καλό γαμοπίλαφο. Ναι, πιστεύουμε. Τι έχουμε εδώ, για πες μας. Ένα-ένα. Εδώ έχουμε αρχικά το κρέας, Τι είναι που αυτό. εντάξει είναι πρόβιο. Άρα, μόνο πρόβιο, αποκλειστικά. Ναι, βράσαμε το κρέας, πήραμε το ζωμό, βάζουμε το ρύζι, προσθέτουμε λίγο λεμόνι και αλάτι, το βούτυρο, το στακοβούτυρο το λεγόμενο. Όχι στακά, στακοβούτυρο. Στακοβούτυρο είναι αυτό. Άρα- Στακοβούτυρο. Τότε το γάλα δεν έφευγε κάθε μέρα για τα τυροκομεία. Το αφήνανε το βράδυ, το λίπος ανέβαινε πάνω. Άμα μαζευόταν μια ποσότητα, Ναι. το βράζανε σε χαμηλή φωτιά. Όταν έβραζε λοιπόν και γινόταν υγρό όλο, Ναι, βάζανε μέσα αλεύρι, ναι. Λίγο. λίγο Ναι. αλεύρι και διαχωριζότανε. Και το βούτυρο το πέρανε μετά Από πάνω. από πάνω. Οπότε Διαχωριζόταν. είχαμε από τις μαζεμένες πέτσες τις βρασμένες δύο προϊόντα. Ναι, Τη στάκα κάτω και πάνω το στακοβούτυρο. Και αυτό είναι το στακοβούτυρο. αυτό είναι το στακοβούτυρο. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Προσθέτουμε το ζωμό, Στέλιο, ο ζωμός έχει μόνο το πρόβατο μέσα. μόνο το Ούτε κρεμμύδια, ούτε καρότα, ούτε τίποτα. Τίποτα. Πρόβατο και λίγο αλάτι. Ναι. Το γαμοπίλαφο από πού πήρε το όνομα του. Συνήθως το κάνατε στους γάμους, Από εκεί. ναι. Α. Από εκεί και ήταν κάτι που μπορούσε να ταΐσουν πάρα πολλούς ανθρώπους με λιγότερο κόστος. Λοιπόν, αφού ζεσταθεί το ζωμός, προσθέτουμε λεμόνι και προσθέτουμε και αλάτι. Προσθέτουμε το ρύζι. Αφού βάλουμε το ρύζι, τα αφήνουμε λίγο να βράσει πάλι και μετά χαμηλώνουμε τη φωτιά και το αφήνουμε περίπου μισή ώρα θέλει. Και τότε προχωρούμε τη διαδικασία Με το στακοβούτυρο. με το στακοβούτυρο. Τώρα λοιπόν, αφού έχει τελειώσει το πιλάφαν και είναι ψημένο, το βγάζουμε από τη φωτιά και ετοιμάζουμε το στακοβούτυρο
Τώρα για αυτό το κατσαρόλι. Αυτό σχεδόν μια κουταλιά. Α, αρκεί αυτό, Ναι. Α, μύρισε, Μύρισε ωραία. Λοιπόν, τώρα το ανακατεύουμε, έτοιμο να σερβίρουμε. Θα σου πω. Μέχρι στιγμής είχα δοκιμάσει το τσιγαριαστό. Που λέω πώς μια τόσο απλή συνταγή μπορεί να βγαίνει τόσο νόστιμη. Αυτή την ξεπερνάει. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ για όλα τα μυστικά και τις πληροφορίες που μας έδωσες έτσι απλόχερα.